Γεια σας! Είμαι η Κατερίνα και αυτό είναι το Katerina's Makeup Stories. Το σημερινό βίντεο έχει αγαπημένα του 2018. Σκεφτόμουν να κάνω και skincare αγαπημένα του 2018, αλλά συνήθως τα skincare γίνονται αγαπημένα όταν τελειώσουν. Συνήθως λένε ότι όταν χάσεις κάτι το εκτιμάς. Όχι πλάγια. Απλά θεώρησα ότι καλύτερο είναι να μιλήσουμε για μακιγιάζ αγαπημένο του 2018 και επειδή ετοιμάζω και ένα βίντεο με empties του 2018, με πράγματα δηλαδή που έχω τελειώσει και μου έχουν αρέσει, να τα βάλω εκεί όσα είναι για skincare και να συμπεριληφθούν και αυτά που δεν μου άρεσαν και τόσο πολύ. Γι' αυτό λοιπόν, χωρίς άλλη καθυστέρηση, πάμε στα αγαπημένα του 2018. Λοιπόν, να σημειώσω κάτι, ότι primer δεν θα δείξω, γιατί θέλω λίγο να καταλήξω στα primer που μου αρέσουν, επειδή έχω λίγο μεικτό δέρμα και γενικά συμβαίνουν πολλά πράγματα στο δέρμα μου με τα primer. Κάποια τους βγάζει λιπαρότητα, κάποια βγάζουν έτσι μια περίεργη γυαλάδα που δεν είναι ακριβώς φρεσκάδα κτλ. Θέλω να τσεκάρω λίγο τα primer και μετά να σας δείξω κάτι που πραγματικά θα μου αρέσει. Αρχίζω λοιπόν με foundation. Αυτό το έχω δείξει και στο Instagram ότι είναι το αγαπημένο μου. Είναι από Fit Me. Είναι φανταστικό, matte poreless για normal to oily skin, δηλαδή για, το έχω ξεχάσει πώς το λέμε, για κανονικό, το βρήκα, για κανονικό προς λιπαρό δέρμα. Έχω την απόχρωση 105, το φοράω και αυτή τη στιγμή. Γράφει υπέροχα στην κάμερα αλλά και στην πραγματική ζωή. Θα σου πούνε γι' αυτό ότι γενικά έχει μία μέτρια κάλυψη. Εγώ θεωρώ ότι έχει μια πάρα πολύ καλή κάλυψη από την αρχή δηλαδή που το βάζεις και στην ουσία το χτίζεις. Καλύπτει τους πόρους, καλύπτει σπυράκια γιατί εγώ έχω και γενικά είναι πάρα πολύ καλό. Επίσης να σημειώσω ότι δεν θα μου βγάλει καθόλου λιπαρότητα καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας, μέχρι να το βγάλω από πάνω μου και μιλάμε ότι το φοράω εγώ για τουλάχιστον 9 με 10 ώρες την ημέρα, τουλάχιστον, δεν θα πάει πουθενά. Προχωράω σε concealer και αν με ξέρετε ποιο θα σας δείξω. Είναι το Liquid Camouflage από Catrice. Το συγκεκριμένο είναι στην απόχρωση 007 και είναι Natural Rose. Τι να σας πω παιδιά για αυτό το concealer. Αυτό το concealer είναι η αγάπη μου. Δεν μπαίνει μέσα σε λεπτές γραμμές, κάνει απίστευτη κάλυψη, απίστευτη φωτεινότητα. Το φοράω και τώρα, αν δεις. Είναι φρέσκο, είναι πολύ φρέσκο. Έχει απίστευτη μυρωδιά. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ το ότι μυρίζει λουλούδι, μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Διαρκεί για 12 ώρες, ναι, διαρκεί. Τι άλλο να σου πω, γενικά να σου πω ότι δεν έχω μαύρους κύκλους, αλλά μια έτσι κούραση στο μάτι από τις οθόνες, από τα βιβλία κτλ. Την έχω, αυτό μου την εξαφανίζει. Όχι διαμαγείας. Προχωράω σε setting powder και είναι RCMA δύναμη αυτή η πούδρα. Είναι η RCMA No Color Powder, η οποία θα σου κάνει και σετάρισμα και baking άμα θέλεις. Θα σου διατηρήσει το foundation σου αναλύωτο, θα σου κάνει σετάρισμα κάτω από τα μάτια, θα σου κάνει ό,τι θέλεις, εκτός από καφέ φυσικά. Την αγαπώ, τη βρίσκεται στο Beauty Bay, γενικά από κάτω στο κουτί της περιγραφής θα σας γράφω που βρίσκεται τι. Εάν υπάρχουν προϊόντα τα οποία αυτή τη στιγμή τα έχω δείξει και είναι σε προσφορά, θα σας βάλω το αντίστοιχο site για το προϊόν το εκάστοτε στην καλύτερη προσφορά. Προχωράω σε φρύδια.
Εδώ θα έπρεπε να έχω background, ένα gospel, θα μπορούσα να έχω ψαλμοδίες, θα μπορούσα να έχω γενικά ένα τραγούδι το οποίο να δείχνει πόσο με έχουν σώσει αυτά τα προϊόντα. Εάν έχετε δει το προηγούμενο μου βίντεο, το αμέσως προηγούμενο, θα είναι κάπου εδώ πάνω και θα τρέχει τώρα, που έχω πάει και έχω κάνει τα φρύδια μου στην Benefit και έχετε δει επίσης προηγούμενα βίντεο με μακιγιάζ, θα δείτε καθαρά αυτή τη διαφορά η οποία λέγεται φρύδι. Λέγεται ωραίο φρύδι, λέγεται καθώς πρέπει φρύδι, λέγεται το φρύδι που όλοι πρέπει να έχουμε. Μιλάω λοιπόν για τα προϊόντα από Benefit. Εγώ χρησιμοποιώ, έχω πάρει βασικά όλο το βαλιτσάκι με τα προϊόντα Benefit, όμως μπορώ να πω ότι με έχουν βολέψει 3. Το πρώτο, για το περίγραμμα, είναι το Precisely My Brow, το οποίο έχει μια πάρα πολύ λεπτή μύτη και μπορείς να κάνεις άνετα το περίγραμμά σου. Οπότε το περίγραμμα βγαίνει και σωστό και λεπτό, όσο δηλαδή εκεί που το θέλεις εσύ. Ξαναπερνάω και γεμίζω μετά το φρύδι με Ka-Brow. Παιδιά, τι να σας πω για το συγκεκριμένο, έχει ακριβώς την υφή που θέλω. Γενικά εμένα τα φρύδια μου είναι αρκετά άγρια και οι τρίχες είναι πολύ χοντρές. Οπότε θέλω ένα προϊόν το οποίο και να είναι σταθερό στο φρύδι μου, να μην φεύγει δηλαδή, να μην τρέχει, να μην οτιδήποτε, αλλά όχι τόσο στόκο, ούτως ώστε να μου το αγριεύει. Κάνει αυτό που πρέπει και το μαλακώνει και το βάζει στη θέση του, γενικά του δίνει και καταλαβαίνει. Το οποίο είναι το ιδανικό για να κάνεις με ακρίβεια αυτό που θέλεις. Και η πομάδα είναι έτσι. Και τελειώνω με φρύδια, με το Gimme Brown. Αυτό είναι μία μάσκαρα φρυδιών με χρώμα, την οποία τι κάνεις, απλώνεις πάνω μόλις τελειώσεις τα περιγράμματα κτλ. Απλώνεις πάνω στο φρύδι σου για να του δώσεις έτσι λίγο ένα πιο φυσικό εφέ, ένα πιο 3D. Να ανασηκώσεις λίγο και να καθίσεις εκεί που πρέπει τις τρίχες των φρυδιών σου, ούτως ώστε να πεις ότι, ξέρεις κάτι, δεν είναι εντελώς ζωγραφισμένο, είναι ζωγραφισμένο, αλλά κρατάει αυτό το natural που θέλω. Και αυτό το natural που θέλω θα στο κάνει αυτό. Τώρα θα σε πάω σε βάση σκιάς, την οποία χρησιμοποιώ και για να οριοθετήσω το φρύδι μου από πάνω, εδώ στο πλάι, από κάτω γενικά. Είναι από MAC και είναι το Painterly Pro Longwear Paint Pot. Αυτό λοιπόν το χρησιμοποιούμε με ένα flat πινελάκι για να οριοθετήσουμε, όπως είπαμε, το φρύδι και το χρησιμοποιούμε και για βάση σκιάς. Το συγκεκριμένο είναι κάπως κρεμώδες, αλλά όταν απλωθεί στο μάτι, στεγνώνει αμέσως, δεν πάει πουθενά. Θα το αφήνετε λίγα δεύτερα να απορροφηθεί από το δέρμα όσο γίνεται και μετά θα απλώνετε τη σκιά. Μετά η σκιά απλώνεται στο ίδιο χρώμα που τη θέλεις, μένει όσο τη θέλεις και γενικά είναι ένα μεγάλο ατού να το έχεις στη συλλογή σου, είναι τεράστια βοήθεια. Να σημειώσω εδώ ότι θέλω διακαώς να δοκιμάσω και τη βάση σκιάς από P. Louise, αλλά θέλω πρώτα να το τελειώσω αυτό. Ναι, τώρα έχω ένα κόλλημα, θέλω να τελειώσω πρώτα αυτό και μετά να πάρω κάτι άλλο. Γενικά θέλω να είμαι λίγο προσεκτική σε αυτά που αγοράζω και να μην είμαι πάντα παρορμητική. Συνεχίζω με παλέτες, είναι και οι δύο από Makeup Revolution σε συνεργασία με τη Soft-X. Η πρώτη παλέτα είναι η πρώτη που είχε βγάλει η Makeup Revolution τη Soft-X, Soft Does Nails βασικά.
έχει απίθανα transition colors και απίθανα shimmer, τα οποία μπορούν να μπουν και με βρεγμένο πινελάκι αλλά και με δάχτυλο. Έχει φοβερούς συνδυασμούς χρωμάτων, μπορείς πραγματικά να χρησιμοποιήσεις άφοβα τα περισσότερα από αυτά τα χρώματα. Θα είχα μία ένσταση μόνο για αυτό το χρώμα που είναι λίγο μπλε γαλάζιο. Πάνω στο δικό μου το μάτι δεν βγαίνει μπλε γαλάζιο, μοβίζει, γκριζάρι, δεν ξέρω γιατί και γενικά δεν απλώνεται τόσο καλά όσο θα ήθελα. Τα υπόλοιπα όμως είναι εξαιρετικά. Θα παρατηρήσετε κάποιο kickback, ένα πολύ ελαφρύ kickback σε αυτή. Το kickback είναι στην ουσία όταν βουτάς μέσα το πινέλο σου και κάνεις σκόνη, σαπούδρα δηλαδή, όμως δεν κάνει καθόλου fallout. Καθόλου fallout. Δηλαδή, η δεύτερη είναι πάλι Makeup Evolution, όπως είπαμε, σε συνεργασία με τους Soft Dance Nails. Είναι η δεύτερη παλέτα που φτιάξανε μαζί. Εδώ τα χρώματα είναι πιο μπόμπα από τα προηγούμενα. Εδώ έχει παίξει με πιο σκούρα χρώματα, έχει παίξει με πιο έντονα χρώματα, έχει παίξει πολύ με μόβ, έχει παίξει πολύ με πορτοκαλί, με τα σκούρα αυτά που είναι καταπληκτικά για smoky, που πρασινίζουν. Αυτό επίσης το Lake, να σας πω ότι για transition είναι καταπληκτικό. Είναι πολύ ουδέτερο, ψυχρό, γκριζάρι, μπορείς να το κάνεις ό,τι θέλεις για να δώσεις βάθος στο μάτι σου. Αυτά εδώ τα δύο που είναι κάπως σαν το χρώμα του κρασιού, είναι πάρα πολύ ωραία, τα είχα κάνει και στο Instagram σε φθινοπορεινό μακιγιάζ. Το Infinity, να σας πω ότι για inner corner ή για να κάνεις highlights στο φρύδι σου δεν υπάρχει. Όπως και το Lassan, το οποίο χρυσίζει αλλά δεν βγάζει αυτή την κιτρινίλα, βγάζει αυτό το πολύ όμορφο γλυκό χρυσό. Είναι ένα υπέροχο shimmer. Όπως θα ξέρεις, λατρεύω το δημιουργικό μακιγιάζ και αν δεν το ξέρεις το λέω τώρα. Επίσης να σου πω ότι ό,τι έχει σχέση με πολύχρωμη παλέτα, τα μάτια μου κάνουν παλέτες. Μία πολύ αγαπημένη παλέτα από τη στιγμή που την πήρα, βασικά την κέρδισα σε ένα διαγωνισμό στο Instagram μακιγιάζ του εξωτερικού. Αυτή λοιπόν την κέρδισα και μου ήρθε από Αμερική. Εσείς όμως μπορείτε να την αγοράσετε από Beauty Bay, θα σας έχω το ανάλογο link από κάτω. Μιλάω για την BH Cosmetics Take Me Back to Brazil palette, η οποία είναι σε χάρτινη συσκευασία εξαιρετική, πολύ συνταγής. Μέσα έχει καθρέφτη, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, γενικά βολεύει πάρα πολύ ο καθρέφτης και τα χρώματά της είναι αυτά. Πες μου τώρα ότι δεν είναι να τρελαίνεσαι με αυτά τα χρώματα. Τι να πρωτοέχεις, τι να πρωτοέχεις. Μόβ, μπλε, πράσινα, κίτρινα, κόκκινα, ροζ, 2 highlighters, 1 μαύρο για smoky. Τα έχεις όλα. Στην ουσία θα δεις ότι χωρίζεται σε μισά ματ, μισά shimmer. Τα shimmer δεν είναι πολύ μπόμπα, αλλά είναι αξιοπρεπέστατα. Εγώ βασικά τα χρησιμοποιώ περισσότερο για τα creative looks που κάνω, αλλά μπορεί να μην δεις να τα φοράω και στον δρόμο. Αγαπημένο που έχω λιώσει και γράφει τέλεια και είναι γενικά ένα χρώμα το οποίο είναι αρκετά δισεύρετο, είναι αυτό το γαλάζιο. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο γαλάζιο, το οποίο γράφει και πάρα πολύ ωραία στο μάτι. Γενικά όλα αυτά, επειδή είναι και έντονα χρώματα, να σας πω ότι δεν κάνουν patches στο μάτι, δηλαδή δεν κάνουν κενά, αλλού να είναι πιο έντονο το χρώμα και αλλού να είναι πιο αχνό. Γράφουν ομοιόμορφα, είναι εξαιρετικά. Εάν
θέλετε και κάνετε και το έχετε γενικά με τα χρώματα και σας αρέσει να βάζετε πάνω σας χρώματα, θεωρώ ότι αυτή η παλέτα θα σας αποζημιώσει και με το παραπάνω και είναι και αρκετά οικονομική. Η τελευταία παλέτα ματιών που θα σας δείξω για αγαπημένο του 2018 δεν θα μπορούσε να είναι άλλη από αυτή. Μιλάω για Juvia's Place, μια indie εταιρεία, η οποία δεν υπάρχει παλέτα που να έχω δει είτε από κοντά είτε σε reviews και κάποιος να έχει πει κάτι κακό για αυτή. Για οποιαδήποτε παλέτα, έχει βγάλει πάρα πολλές παλέτες με πάρα πολλούς διαφορετικούς χρωματικούς συνδυασμούς και όλοι οι συνδυασμοί είναι υπέροχοι. Εγώ διάλεξα να σας δείξω αυτή γιατί θεωρώ ότι είναι η μόνη παλέτα από Juvia's Place που έχει αυτή την ιδιαιτερότητα που θα σας δείξω τώρα. Πρώτα να σας πω ότι η συσκευασία είναι και αυτή χάρτινη, αλλά είναι πάρα πολύ σκληρή και πάρα πολύ εύχρηστη, ότι αυτή είναι η Mini by Juvia's, η Masquerade Palette. Δεν χρειάζεται όμως να πάρεις την μεγάλη, γιατί και αυτή έχει pans εξωπραγματικά φαντάζομαι για τα ελληνικά δεδομένα. Δηλαδή τα pans της είναι, τα mini pans της Juvia's είναι τα κανονικά δικά μας. Τα χρώματα λοιπόν είναι αυτά. Και γιατί λοιπόν σας είπα ότι αυτή η παλέτα έχει μια ιδιαιτερότητα. Αυτή η παλέτα λοιπόν ήταν και η πρώτη παλέτα στην ουσία της Juvia's, η οποία συνδύασε χρώματα πάρα πολύ έντονα, όπως μας είχε συνηθίσει η Juvia's, με χρώματα πιο γήινα, πιο φορέσιμα. Για τον υπόλοιπο κόσμο, για μένα είναι όλα. Μου αρέσει λοιπόν αυτή η παλέτα γιατί μπορεί να αποκτηθεί και από κάποιον ο οποίος φοράει αυτά τα χρώματα, δηλαδή αυτά τα χρώματα είναι στο στοιχείο του, αλλά θέλει να τολμήσει και κάτι παραπάνω. Να σας πω ότι αυτά τα χρώματα είναι εξαιρετικά για ένα look το οποίο θα σου δώσει έτσι ένα πιο έντονο βλέμμα, θα κοκκινίζει, θα χρυσίζει, είναι και για καλοκαίρι, φανταστικά αυτά τα χρώματα. Και αν θέλεις να παίξεις λίγο σε πιο peacock style, θα βάλεις αυτό το υπέροχο πράσινο, το οποίο δεν είναι ακριβώς σκούρο πράσινο, είναι πιο ανοιχτό. Τα μοβ, θα παίξει εδώ με τα μοβ, με τα μπλε που είναι απίστευτα και αυτό το υπέροχο παιχνιδιάρικο φούξια που γράφει τόσο όμορφα και τόσο έντονα που θα σε συναρπάσει αλήθεια. Για inner corner, εάν την πάρεις μην ξεχάσεις να χρησιμοποιήσεις αυτό το χρώμα για inner corner, το οποίο θα σου φωτίσει το βλέμμα και θα σε κάνει να δείχνεις πιο φρέσκια. Προχωρώ σε eyeliner που το φοράω και αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Είναι από NYX Epic Ink Liner. Μεταξύ μας δεν θα μπορούσε να είναι τίποτα άλλο. Έχω δοκιμάσει αρκετά eyeliners σε διάφορες μορφές. Θεωρώ ότι αυτό είναι το eyeliner που μπορεί να σου κάνει από ένα απλό καθημερινό look μέχρι ένα πάρα πολύ έντονο και θα γράψει τέλεια, δεν θα απλώσει, θα μείνει εκεί που το έχεις, θα είναι τέλεια μαύρο, θα κάνει τη δουλειά που πρέπει. Για όσο πρέπει, δεν θα στεγνώσει, μέχρι στιγμής δηλαδή εγώ το έχω 2 μήνες και δεν μου έχει στεγνώσει και δεν πρόκειται να στεγνώσει. Μ' αρέσει το γεγονός ότι έχει μία σαν μπίλια μέσα και το κουνάς και ακούς αν έχει προϊόν. Μ' αρέσει πάρα πολύ, παίζει να είναι και all time classic αγαπημένο αυτό, θα δείξει. Προχωρώ σε μάσκαρα ή μασκάρα όπως το θες. Είναι από Maybelline La Sensational. Είναι Intense Black. Να σου πω την αλήθεια, δεν είχα την προηγούμενη για να καταλάβω τη διαφορά της κανονικής με την πιο έντονη μαύρη μάσκαρα. Είχα πολλούς ενδιασμούς να την πάρω αυτή τη μάσκαρα, γιατί το βουρτσάκι της δεν είναι τρίχινο, είναι πλαστικό.
Και σκεφτόμουν και έλεγα, γιατί είχα ακούσει πολλούς που λέγανε ότι τα πλαστικά δεν είναι και πολύ καλά κτλ. Θεωρώ ότι είναι η καλύτερη που έχω δοκιμάσει ποτέ. Το βρουτσάκι έχει λοιπόν αυτή την όψη, κάνει πάρα πολύ ωραίες βλεφαρίδες, τη φοράω και τώρα, κάνει πάρα πολύ ωραίες και πολύ ωραία χωρισμένες βλεφαρίδες. Αν το δεις, η βλεφαρίδα μου φαίνεται χωρισμένη, φαίνεται σαν βεντάλια. Αυτό μου αρέσει πάρα πολύ, δεν της κολλάει, δεν πέφτει, δεν ρίχνει δηλαδή τις βλεφαρίδες, δεν κάνει κομματάκια. Είναι εξαιρετική από την πρώτη μέρα που την πήρα μέχρι τώρα. Προχωράω σε ρούζ και εδώ θα σου δείξω την παλέτα που αγαπώ πάρα πολύ, που είναι από Makeup Revolution. Η παλέτα Hot Spice. Η παλέτα αυτή, όπως θα δεις, κυμαίνεται σε ροδακινή τόνους, ροδακινή, πορτοκαλί, καφέ. Θεωρώ ότι μπορεί να φορεθεί με κάθε look. Κάνει ένα πολύ ωραίο φυσικό τόνο στην επιδερμίδα. Εγώ τώρα έχω χρησιμοποιήσει αυτό σε συνδυασμό με αυτό, αυτά τα δύο δηλαδή χρώματα, και έχω βγάλει αυτό το αποτέλεσμα, το οποίο είναι αρκετά φυσικό. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η παλέτα, μου λύνει τα χέρια, είναι η πρώτη που παίρνω όταν θέλω να δημιουργήσω ένα μακιγιάζ το οποίο θέλω να δώσω ένα πολύ φυσικό, μια πολύ φυσική όψη στο δέρμα μου. Για contour, ενώ θα περίμενες παλέτα και θα την περίμενα κι εγώ, η αλήθεια είναι, έχω να σου δείξω αυτό. Αυτό είναι από NYX, το High Definition Blush, στην απόχρωση Taupe. Είναι στην ουσία ένα ρούζ, το οποίο όμως εγώ το χρησιμοποιώ για contour και μου το είχαν στην ουσία προτείνει και από το μαγαζί εκεί, γιατί ήθελα ένα τελείως ψυχρό χρώμα, το οποίο μπορώ να το χρησιμοποιήσω για φωτοσκιάσεις. Είναι ένα χρώμα το οποίο χτίζεται, δημιουργεί την απόλυτη φυσική φωτοσκίαση. Θεωρώ ότι κάνει τρομερή δουλειά και επειδή έχω χτυπήσει παν από ό,τι βλέπεις, θα το ξαναπάρω. Και αναρωτιέσαι τόση ώρα και λες, αυτή στρίβει από εδώ, στρίβει από εκεί, τι στο καλό είναι αυτό που γυαλίζει τόσο πολύ? Θα σου πω. Είναι από NYX, αγαπημένο, Away with Glow, είναι το Liquid Booster. Είναι φανταστικό. Αυτό επειδή είναι πολύ έντονο, θα το βάζεις 2 σταγόνες εδώ και 2 σταγόνες εδώ. Θα το αφήνεις για λίγα δευτερόλεπτα να κάτσει για να μην σου απλωθεί, γιατί είναι αρκετά υγρό. Κάτσε να το δείξω. Οπότε αυτό που έχει καλύτερα να κάνεις είναι λίγο να το αφήσεις και μετά να το απλώνεις. Θέλει πραγματικά λίγη ποσότητα για να κάνει αυτό το αποτέλεσμα, αλλά το αποτέλεσμα φαίνεται τόσο όμορφο και φαίνεσαι τόσο φρέσκια και είσαι σε φάση το μήλο μου θα σκάσει από την ζωντάνια. Το πρώτο που θα σου δείξω, που θεωρώ ότι είναι το αγαπημένο για πολλούς λόγους, είναι από την NYX, από τη σειρά Machinist. Το lipstick αυτό στην απόχρωση Copper. Λοιπόν, η απόχρωση είναι αυτή. Είναι μεταλλικό, είναι ενυδατικό ή μη ενυδατικό, επειδή έχει τα μικρά γλιτεράκια, στεγνώνει απάνω σου, αλλά μένει και έχει μια πάρα πολύ ωραία γλυκιά απόχρωση που πάει με πάρα πολλά look. Έχω άλλα 2 προϊόντα NYX να σου δείξω. Το ένα είναι από NYX πάλι, από τη σειρά Lingerie και είναι το Butter. Γυαλίζει του σκοτωμού. Μπορείς είτε να το βάλεις μόνο του, είτε να το βάλεις σαν topper πάνω από άλλο κραγιόν. Είναι gloss, είναι παχύ. Έχει όμως μια πάρα πολύ ωραία καλοκαιρινή μυρωδιά, σαν καρύδα, σαν
Δεν ξέρω τι είναι, αλλά πεθαίνω όταν το φοράω. Το καλό είναι ότι τα χείλη σου δεν κολλάνε όταν το φοράς αυτό. Φεύγει, αλλά επειδή και αυτό μέσα έχει κομματάκια σαν shimmer, σαν glitter, μετά θα σου αφήσει μια πάρα πολύ ωραία γυαλάδα στα χείλη, μια φρεσκάδα, θα στα κρατάει ενυδατωμένα και αυτή η γυαλάδα δεν φεύγει. Τσεκαρισμένη. Και το τελευταίο lipstick από NYX είναι από τη σειρά Sleep Tease, το Let's Get Physical, το οποίο φοράω και σήμερα. Είναι αυτό. Είναι και αυτό σε μορφή gloss. Η μυρωδιά του μυρίζει μέντα. Είναι όμως από τα πολύ σταθερά gloss, δηλαδή θα τα δεις εδώ, ότι εγώ τόση ώρα που σου μιλάω και τα λοιπά δεν έχουν μετακινηθεί. Έχουν τη γυαλάδα που πρέπει, δηλαδή όχι σαν τα παλιά τα gloss που είχαμε, που ήταν πολύ έντονα. Αυτό είναι gloss μεν, αλλά διατηρεί μια ελεγχόμενη γυαλάδα. Για περίγραμμα χιλιών θα σου δείξω από NYX το Matte Lip Liner στην απόχρωση Dainty Days. Είναι αυτό εδώ. Αυτό λοιπόν το διάλεξα σαν αγαπημένο και είναι αγαπημένο γιατί πάει με τα περισσότερα nude, σε μένα τουλάχιστον, nude κραγιόν, τα οποία μπορώ να σχηματίσω το περίγραμμά μου χωρίς να φαίνεται ότι έχω κάνει περίγραμμα. Είναι πάρα πολύ ωραίο, σταθερό, δεν είναι ξηρό, γράφει υπέροχα, γράφει όσο θέλεις. Προχωράω σε Maybelline, ένα πάρα πολύ ωραίο σοκολατί κραγιόν, σοκολατί lipstick. Είναι αυτό και είναι το 988 Brown Sugar. Είναι brown sugar με το όνομα, όπως ακριβώς το λέει. Μυρίζει πάρα πολύ όμορφα, μυρίζει βούτυρο, μυρίζει σοκολάτα, μυρίζει έτσι πάρα πολύ όμορφα. Αν και ενυδατικό μένει στα χείλη για πάρα πολλές ώρες, έχει μια πάρα πολύ ωραία υφή που κάνει τα χείλη και φαίνονται ομοιόμορφα, δηλαδή δεν είναι από τα κραγιόν που θα φαίνονται, εάν έχεις γραμμές στα χείλη θα φαίνονται οι γραμμές. Στα κάνει λία, στα κάνει πάρα πολύ ωραία, στα δείχνει έτσι πολύ ζουμερά, χωρίς όμως να είναι gloss. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Τελειώνω με τα χείλη με μια πάρα πολύ καλή εταιρεία, η οποία τώρα αρχίζει και φαίνεται προς τα έξω. Μιλάω για την Cougar Beauty και μιλάω για το lipstick Mulberry. Η μυρωδιά του είναι έντονη, είναι και αυτή βουτυρένια μυρωδιά. Το χρώμα του είναι εξαιρετικό, στεγνώνει ματ και δεν τραβάει όμως τα χείλη. Εγώ γενικά έχω θέμα με τα matte lipstick, γιατί τα περισσότερα μου τραβάνε τα χείλη, μου φεύγουν κομμάτια και γενικά δεν τα πάω καλά. Γι' αυτό δεν έχω και αρκετά αγαπημένα matte lipstick, γιατί μου κάνουν αυτό το πρόβλημα. Να σας πω ότι το συγκεκριμένο δεν έχει τέτοιο θέμα. Να σας πω επίσης ότι το είχα βάλει σε τεστάρισμα στο Instagram πάνω από 8 ώρες που δούλευα και αν και δεν είχε μείνει ανέπαφο, γιατί ήπια και έφαγα στο μεταξύ, είχε μείνει αρκετό από το προϊόν πάνω στα χείλη μου. Είχε φύγει, αλλά είχε φύγει ομοιόμορφα, δεν είχε φύγει αυτό που βλέπουμε που φεύγει γύρω-γύρω και στη μέση ένα κενό και λες Παναγία μου, τι είναι αυτό. Αυτή είναι η απόχρωση. Είναι κάτι σε σάπιο μήλο, αλλά που ροζίζει, που κάνει λίγο πιο μπορντό, που κάνει λίγο πιο φούξια. Είναι ένα καταπληκτικό χρώμα. Απλώνεται τέλεια στα χείλη. Δοκιμάστε το αν έχετε την ευκαιρία. Και τελειώνω αυτό το βίντεο με αγαπημένο, όχι μόνο δικό μου, αλλά νομίζω όλου του κόσμου, από Urban Decay, το All Nighter Setting Spray.
Είναι αγαπημένο για πάρα πολλούς λόγους. Το φοράω ακόμα και τώρα, αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Είναι πάρα πολύ άνετο στην εφαρμογή. Το spray του δεν είναι επιθετικό. Βγάζει μια πολύ καλή ικανή ποσότητα, ούτως ώστε να καλύψει αρκετό από το πρόσωπο, να μην χρειάζεται σε πάρα πολλά σημεία να γυρνάς το πρόσωπό σου κτλ. Κρατάει όντως το μακιγιάζ πάρα πολλές ώρες, ανέπαφο, αναλύωτο κλπ. Όντως μιξάρει μεταξύ τους τα πουδρένια στοιχεία στο δέρμα και σταθεροποιεί τις σκιές για πάρα πολλές ώρες. Παιδιά, δεν είναι ανάγκη να σας πω πολλά πράγματα. Το προϊόν αυτό είναι award winning, οπότε δεν έχω κάτι άλλο να σας πω εγώ γι' αυτό. Αυτά ήταν τα αγαπημένα του 2018, εύχομαι να σας άρεσαν. Αν σας άρεσε το βίντεο, δώστε το ένα like, κάντε subscribe στο κανάλι μου και πατήστε και το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις όποτε ανεβάζω νέο βίντεο. Εύχομαι αυτό το βίντεο να βγει μεθαύριο, δηλαδή την Τετάρτη. Εύχομαι λοιπόν τώρα που θα το βλέπετε να είναι Τετάρτη. Εάν δεν προλάβω λόγω φόρτου εργασίας και τα λοιπά, θα είναι Κυριακή, αν βλέπετε αυτό το βίντεο. Δεν σημαίνει κάτι, απλά θέλω να χωρέσω όσο περισσότερα βίντεο γίνεται μέσα στη βδομάδα, ελπίζω αυτό να το καταφέρω. Επίσης, αν δεν με έχετε ακολουθήσει στο Instagram, ακολουθήστε με και εκεί για να τα λέμε και από εκεί και να βλέπετε διάφορα eye looks που μπορεί να κάνω κοντινά και τα λοιπά, τα οποία δεν ανεβάζω στο YouTube. Και μέχρι την επόμενη φορά, να περνάτε καλά και να προσέχετε. Φιλιά!